Γεια σου, είμαι ο Αλέξανδρος και πάμε να σου δείξω ένα πείραμα και τις εφαρμογές του σε ασκήσεις για ογκομέτρηση ισχυρού με ισχυρό ηλεκτρολίτη. Αρχικά γεμίζουμε την προχοίδα με υδροξείδιο του νατρίου 0,1 μολάρητη και στην κονική μας παίρνουμε 50 ml άγνωστης συγκέντρωσης υδροχλωρίου. Μας δίνει η άσκηση στα δεδομένα ότι μέχρι το ισοδύναμο σημείο χρησιμοποιήσαμε 50 ml υδροξιδίου του νατρίου. Πρώτη βασική ερώτηση που θα συναντήσουμε είναι να υπολογίσουμε τη συγκέντρωση του αγνώστου. Κατά την ογκομέτρηση λαμβάνει χώρα η αντίδραση υδροχλώριο συν υδροξείδιο του νατρίου, χλωρίχο νάτριο και νερό. Στο ισοδύναμο σημείο γίνεται πλήρη εξουδετερώση, άρα τα μόλ του υδροχλωρίου είναι ίσα με τα μόλ του υδροξιδίου του νατρίου. Από τον τύπο της συγκέντρωσης κάνουμε αντικατάσταση και βρίσκουμε τη συγκέντρωση τελική του αγνώστου 0,1 μολάρητη. Άρα τιτλοδοτήσαμε το διάλειμμα. Δεύτερο πολύ κλασικό ερώτημα είναι να υπολογίσουμε το pH του διαλύματος στο ισοδύναμο σημείο. Βρίσκουμε λοιπόν τις ποσότητες των ουσιών που αντέδρασαν σε μολ και τον τελικό όγκο του διαλύματος που θα έχουμε στην κονική μόλις κλείσει στρώφικα. Υπολογίζεται προσθέτοντας τον όγκο του υδροχλωρίου και τον όγκο του υδροξιδίου του νατρίου που προσθέσαμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 100 ml. Κάνουμε πινακάκι για να δούμε τι υπάρχει στο διάλειμμα στο τέλος της αντίδρασης. Εδώ έχουμε μόνο το άλας χλωρίχο νάτριο. Βρίσκουμε τη νέα συγκέντρωση του χλωρίχου νατρίου από τον τύπο νηδια και μετά κάνουμε την αντίδραση του άλατος, το οποίο παθαίνει διάσταση σε νάτριο συν και χλώριο πλην. Τα ιόντα αυτά του άλατος προέρχονται από ισχυρούς ηλεκτρολίτες, άρα δεν θα αντιδράσουν με το νερό. Έτσι, λόγω του αυτοϊοντισμού του νερού, το διάλειμμά μας είναι ουδέτερο και έχει pH 7. Στη συνέχεια, είναι συχνό σε ασκήσεις να χρειάζεται να δουλέψουμε για διάφορα σημεία της καμπύλης. Συνήθως μας ζητάνε να υπολογίσουμε το pH. Αυτές τις λύνουμε σαν μια περίπτωση άσκησης που δύο ηλεκτρολίτες αντιδρούν μεταξύ τους. Δηλαδή, υπολογίζουμε τις αρχικές ποσότητες των ηλεκτρολιτών σε μόλ. Να τονίσω εδώ ότι τα μόλ του ογκομετρούμενου είναι σε κάθε περίπτωση τα ίδια, καθώς η αρχική ποσότητα που προσθέσαμε στην κονική φιάλη είναι μια και συγκεκριμένη. Αυτό που αλλάζει διαρκώς είναι τα μόλ του πρότυπου, καθώς μεταβάλλεται όγκος με κάθε σταγόνα που πέφτει κατά την ογκομέτρηση. Φυσικά, δεν ξεχνάμε να υπολογίσουμε και τον τελικό όγκο του διαλύματος. Στη συνέχεια, ακολουθεί το γνωστό πινακάκι. Για να το δούμε πιο αναλυτικά, πάμε να δουλέψουμε για διάφορα σημεία της καμπύλης. Μπορείς σε κάθε παράδειγμα να κάνεις pause το βίντεο και να δεις τις μαθηματικές πράξεις. Πρώτη περίπτωση, όταν έχουμε προσθέσει 10 ml από το πρότυπο. Υπολογίζω αρχικά τα μόλ των δύο ουσιών και στην κονική φιάλη θα έχω τα 50 μόλ του υδροχλωρίου και τα 10 μόλ του υδροχλωρίου που προσθέσαμε, συνολικά 60 μόλ διαλύματος. Κάνω πινακάκι με έλεγχο περίσσιας και βλέπω ότι τελικά στο δοχείο περιέχονται υδροχλώριο και χλωρίχο νάτριο, για τα οποία υπολογίζω τις νέες συγκεντρώσεις από τον τύπο νηδια, τα μόλ από το πινακάκι και τον τελικό όγκο του διαλύματος που υπολογίσαμε. Συνεχίζω κάνοντας τις αντιδράσεις των ηλεκτρολιτών. Το χλωρίχο νάτριο διίσταται και το υδροχλώριο αντιδρά με το νερό. Παράγει χλώριο πλην και οξόνια. Το χλωρίχο νάτριο δεν επηρεάζει το pH, τα οξόνια όμως που παράγει το υδροχλώριο είναι αυτά τα οποία καθορίζουν το pH του υλικού διαλύματος. Από τον τύπο του αρνητικού λογαρίθμου των οξονίων, το pH του διαλύματος 1,17. Την ίδια διαδικασία ακολουθώ και στο μέσο της ογκομέτρησης όταν έχω προσθέσει 25 ml από το πρότυπο. Υπολογίζω τα αρχικά μόλ των ουσιών. Βλέπετε αυτό που σχολιάσαμε και πριν, ότι τα μόλ του ογκομετρούμενου θα είναι ίδια σε κάθε περίπτωση. Στην κονική θα έχω τα 50 ml του υδροχλωρίου και τα 20 ml του υδροξιδίου του νατρίου που προσθέσαμε. Συνολικά 75 ml διάλειμμα. Κάνω πινακάκι πάλι και με έλεγχο περίσσιας βλέπω ότι στο δοχείο περιέχονται υδροχλώριο και χλωρίχο νάτριο, για τα οποία υπολογίζω τις νέες συγκεντρώσεις τους. Συνεχίζω κάνοντας τις αντιδράσεις των ηλεκτρολιτών και υπολογίζω από τον αρνητικό λογάριθμο των οξονίων το pH. Και τέλος, ας δούμε και μια περίπτωση στην οποία αφήσαμε τη στρώφιγγα ανοιχτή και μετά το ισοδύναμο σημείο, προσθέτοντας συνολικά 60 ml από το πρότυπο. Υπολογίζουμε πάλι τις αρχικές ποσότητες. Κάνουμε το πινακάκι και βρίσκουμε τις συγκεντρώσεις των ουσιών που περίσσεψαν. Εδώ, η ισχυρή βάση που μένει στο δοχείο καθορίζει το pH, το οποίο το υπολογίσαμε 12. Είμαι ο Αλέξανδρος Γκατζούφας. Αν το βίντεο σου άρεσε και σου φάνηκε χρήσιμο, κάνε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, ακολούθησέ με στα social media για περισσότερα βίντεο με χημεία.